Γεια σας, είμαι ο Μαέρ, είμαι από Αρμενία και παίζω μουσική με κουτάλες. Θυμάμαι πάρα πολύ μέχρι τώρα πώς έπαιξα πρώτη φορά. Είχα πάρα πολύ λίγο άγχος. Απ' την άλλη πλευρά ήμουνα πολύ ανοιχτό για να παίξω αυτό και ένιωθα πάρα πολύ καλά. Ένας άνθρωπος που έχει ένα ταλέντο να παίρνει ένα οικιακό σκεύος και να το κάνει μουσική. Σε αυτό μένουμε. Ποιο θα είναι το επόμενο στάδιο δεν το ξέρουμε. Εξαρτάται από εσάς. Αυτό που θα παρουσιάσω σήμερα, παίζω με έναν άνθρωπο. Κάνουμε ένα νούμερο με κλακέτες και κουτάλια. Κουτάλια κυρίως, διαγωνίζεται ο Ουχέρ και κλακέτες εγώ. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Ο Θάνος Δασκαλόπουλος ήταν στις κλακέτες, έφυγε, έμεινε εδώ ο Ουχέρ, έτσι, που διαγωνίζεται κιόλας. Έφτασε στους ημιτελικούς. Θα ξεκινήσουμε με Ευγενία Μανολίδου, παρακαλώ. Καλησπέρα, χαίρομαι πολύ που σε ξαναβλέπω. Ήταν ένα πάρα πολύ πρωτότυπο νούμερο, πολύ πρωτότυπη η προσθήκη του ανθρώπου με τις κλακέτες, πραγματικά του χορευτή. Φαντάζομαι ότι αυτό μπορείς να το κάνεις μόνο με μακρύ παντελόνι. Και με string γίνεται, άμα θέλετε. Όχι, αυτό δεν θα ήθελα να το πω. Λειτουργούν τα κουτάλια. Αρχίσαμε πάλι. Μόνο μην φέρετε τίποτα κορίτσια που επίσης να φοράνε string, γιατί τότε δυσαρεστείτε, κυρία Μανολίδου. Με τους άντρες δεν έχει πρόβλημα. Τι λες. Πολύ ωραία. Βαγγέλη Περί. Αυτός ο διάλογος που αναπτύχθηκε μεταξύ των κουταλιών και του tip-tap το οποίο χόρεψε ο φίλος σας ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή ήταν ένα βήμα παραπάνω από αυτό το οποίο είχαμε δει την προηγούμενη φορά. Αυτό που θέλω να κάνουμε είναι να αποκαλύψω στο κοινό και σε εσάς τα σχόλια της κυρίας Μανολίδου όσο σας έβλεπε, η οποία ήταν έκπληκτη, αλλά όχι για αυτό το οποίο άκουγε, για αυτό το οποίο έβλεπε, λέγοντας ότι δεν πρέπει να έχει ούτε ίχνος κυταρίτιδας ο εν λόγω και έβαλε σκέψεις να χρησιμοποιήσει τα κουτάλια για τον γνωστό λόγο. Επομένως, μπορεί να έχετε, δεν ξέρω πώς θα πάτε σε σχέση με τον τελικό, αλλά ανοίξετε μια σχολή κατά της κυταρίτιδας, έχετε ήδη την πρώτη πελάτησα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ηλία Ψινάκη. Και πλυντήριο πιάτων. Σας εύχομαι. Η κλακέτα, εγώ θεωρώ ο κύριος με την κλακέτα, με τις κλακέτες που χόρεψε ήταν καταπληκτικός. Έχω μια επιφύλαξη ως προς το δικό σας ταλέντο, το οποίο είναι αναμφισβήτητο ταλέντο και ιδιαίτερο δε. Αλλά τι άλλο μπορείτε να κάνετε είναι το θέμα. Θα δείτε μετά. Με το string και τα Ναι. κουταλάκια και τα μπουτάκια που λέει κύριε Μανολίδου. Μην υπόσχεστε στο Ψινάκι, γιατί τα κρατάει. Λοιπόν, Ουχέρ. Τον κουλό. Όχι ακόμα έχουμε. Εάν θέλετε ο Ουχέρ από την Αρμενία να πάει στο τελικό και να παίξει κουτάλια με κάτι ακόμη, μια καινούργια έμπνευση, τότε μπορείτε να το ψηφίσετε στον αριθμό που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, όταν ανοίξουν οι γραμμές
στο τέλος δηλαδή της εκπομπής. Μπορείτε να ψηφίζετε και μέσω ίντερνετ στο site της εκπομπής. Καλή επιτυχία, Ουχέρ! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.